Ακόμα μια χριστουγεννιάτικη σεζόν έχει φτάσει και δεν μπορεί να λείπει από τη διακόσμησή σας η Βασίλισσα των Χριστουγέννων, Ποινσέτια ή αλλιώς Αλεξανδρινό. Θα αρχίσω με την αγαπημένη μου ποικιλία για φέτος, την Sky ποικιλία, με αυτά τα κόκκινα φύλλα και τις πιτσιλιές που μοιάζουν με έναστρο ουρανό, εξού και το όνομά της Sky. Για μένα πραγματικά είναι η star αυτή τη σεζόν, αναζητήστε την. Συνεχίζω με ζεστές κανελί σωμών αποχρώσεις που ανάλογα με τη διακόσμηση του σπιτιού σας είναι έτσι λίγο πιο ήρεμος, ωστόσο πραγματικά δίνουν ένα ιδιαίτερο στυλ και αισθητική και γιορτινή φυσικά ατμόσφαιρα στο σπίτι σας. Συνεχίζω με υπέροχη έτσι ροζ απαλή απόχρωση, αναπόσπαστο στοιχείο της